καλή η κατάσταση. Έχουμε πληρότητα εκπαιδευτικών πάνω από 90%. Άρα, το παιδί που μιλάμε, οι λειτουργικές μας ομάδες. Εκεί όμως που έχουν σοβαρά θέματα και ζητήματα είναι προβλήματα κτηριακά των σχολείων, πολύ σημαντικά, τα οποία σοβούν, κάποια από αυτά σοβούν πάνω από μία διετία. Είχα πρόσφατα συνάντηση με τους διευθυντές των σχολείων, στην αρχή τώρα να δούμε τι πρέπει να τρέξουμε και πού πρέπει να σταθούμε, και μου ανέφερε ο διευθυντής χαρακτηριστικά του Εσπερινού ότι δεν έχουν τοποθετηθεί λαμπτήρες στο σχολείο και ότι εκείνος θα χρησιμοποιήσει τους φακούς των προσκόπων. Επίσης, με το να καθυστερούν τα έργα στα σχολεία, ανατιμώνται τα κόστη και όταν έρθει η ώρα να γίνουν οι εργασίες, οι τελικές και οι συμπληρωματικές, σε κάποιες περιπτώσεις ακούγεται το «δεν υπάρχουν χρήματα». Άλλο ζήτημα μεγάλο το οποίο αντιμετωπίζουμε και έχει σχέση άμεσα με την ασφάλεια των μαθητών είναι ο καθαρισμός των αυλών. Έχει ξεκινήσει η καθαριότητα, αλλά δεν έχει γίνει καθαριότητα σε ορισμένα σχολεία όπως πρέπει, διότι οι παρακείμενοι χώροι που είναι μέσα στην αυλή, αλλά δεν είναι στην επιφάνεια της αυλής, δεν έχουν καθαριστεί. Ένα άλλο ζήτημα το οποίο μπαίνει είναι ο καθαρισμός των κλαδιών των δέντρων. Έχουν γίνει τα απαραίτητα έγγραφα. Εγώ είμαι σίγουρη ότι οι δύο διευθυντές και της υπηρεσίας καθαριότητας και της υπηρεσίας της διεύθυνσης καθαριότητας και διεύθυνσης πρασίνου, είμαι σίγουρη ότι άμεσα θα ανταποκριθούν ούτως ώστε να λυθούν τα προβλήματα αυτά. Σε ό,τι αφορά στα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα σχολεία, σας ενημερώνω ότι κατά τη συνάντηση των διευθυντών λήφθηκε η απόφαση, όλη η σχολική κοινότητα, δηλαδή η διεύθυνση δευτεροβάθμιας, η εκπρόσωπή της στις υπηρεσίες του Δήμου, η ΕΛΜΕ, σε συνεργασία με τις διευθύντρες και τους διευθυντές των σχολείων, να θέσουμε επιτακτικά προς επίλυση πια, όχι να τεθούν, προς επίλυση τα προβλήματα αυτά. Πρέπει να συνεχιστεί με τους πρέποντες ρυθμούς και γρήγορους ρυθμούς το κλείσιμο και η ολοκλήρωση των κτηριακών εργασιών στα εκπαιδευτήριά μας. Όσον αφορά οι καθαρίστριες, υπάρχουν... Ναι, έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία των καθαριστριών, είχαν ζητηθεί τα στοιχεία. Δεν έχουμε θέμα εκεί, δηλαδή είναι κρίμα να λύνονται προβλήματα που τόσο άμεσα να φαίνεται η ευαισθησία, μεταφορά μαθητών, καθαριότητα σχολείων. Εγώ χαιρετίζω τη δήλωση του Δημάρχου ότι θα προχωρήσει η επέκταση του ΕΠΑΛ, χαιρετίζω τις επισκευαστικές εργασίες στο κτίριο του ΕΠΑΛ που είναι παλιό, αλλά υπάρχουν και άλλα κτηριακά ζητήματα τα οποία δεν έχουν προχωρήσει, διότι οι εργολάβοι δεν μπαίνουν να ολοκληρωθούν αυτές οι διαδικασίες. Άρα, εχθρός του καλού είναι το καλύτερο και εμείς αυτό το καλύτερο εφέτο θα το διεκδικήσουμε ως σχολική κοινότητα. Κυρία Βλεστήτω, επειδή η φετινή χρονιά είναι και προεκλογική, ίσως να δημιουργηθεί η απορία σε κάποιον ότι πέρσι δεν υπήρχαν αυτά τα προβλήματα στα σχολεία, ξαφνικά προέκυψαν τόσο μεγάλες ανάγκες και προβλήματα. Και πέρσι είχε γίνει η ίδια συνάντηση, έγινε τον Ιούλιο. Και είχαν ξεκινήσει ήδη από το καλοκαίρι να γίνονται εργασίες στα σχολεία. Οι οποίες όμως εργασίες στη διάρκεια του προηγούμενου σχολικού έτους δεν ολοκληρώθηκαν. Ή και αν ολοκληρώθηκαν, έχουμε κακοτεχνίες, όπως παράδειγμα η μόνωση της στέγης του συγκροτήματος πρώτου και τρίτου γέλ. Εμένα δεν με απασχολεί ότι είναι προεκλογική περίοδος. Εγώ δεν είμαι υποψήφια και δεν με ενδιαφέρει το ποιος θα είναι δήμαρχος. Εμένα με ενδιαφέρει ότι όποιος δήμαρχος και όποιος περιφερειάρχης πρέπει να αρχίσει να ασχολείται σοβαρά με την εκπαίδευση. Μείνανε τα έργα ημιτελή. Δεν ολοκληρώθηκαν ή δεν παρουσιάστηκε πρόοδος. Με δύο λόγια, σταμάτησαν σε μεγάλο βαθμό. Και ερχόμαστε ξανά και βρισκόμαστε μπροστά στα ίδια περίπου προβλήματα. Γι' αυτό τίθεται το θέμα και θα τεθεί επιτακτικά από την εκπαιδευτική κοινότητα και όχι από τη Διευθύντρια Εκπαίδευσης. Καθημερινά το γραφείο μου κατακλείζεται από κοινοποίηση εγγράφων διευθυντών σε υπηρεσίες του Δήμου Χίου. Και όλοι επισημαίνουν ότι δεν ακούγονται τα αιτήματά τους. Στέλνουν έγγραφα και δεν υπάρχει απάντηση και ανταπόκριση. Και είναι υποχρεωμένη να λειτουργήσει κατά τον καλύτερο δυνατό.
δυνατόν και αποτελεσματικότερο τρόπο. Οπότε θα ζητήσετε ουσιαστικά συνάντηση με το. Βεβαίως και θα ζητήσουμε. Το... Θα ζητήσουμε συνάντηση. Έχουν καταγραφεί τα προβλήματα ξανά, έχουν αξιολογηθεί οι ανάγκες και άμεσα θα ξεκινήσουμε τις επαφές.